Γεια σας παιδιά, εμένα με λένε Ψισταριά. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ που βλέπετε αυτό το βίντεο. Με λένε Ψισταριά ή αλλιώς Evidence Gaming και σήμερα θα σας δείξω πώς να βρείτε αμέτρητα διαμάντια μέσα στην έρημο. Πάμε. Λοιπόν, ψάξτε λίγο στην έρημο και μπορείτε να βρείτε τέτοιου είδους σπηλιές που έχουν μέσα σεντούκια γεμάτιο από υπέροχα διαμάντια. Λοιπόν, σήμερα σας δείξω πώς να φτιάξετε μία αυτόματη παγίδα. Όπως είδατε προηγουμένως, ανοίγεις το σεντούκι και μπαμ, πέφτεις μέσα στη λακκούβα. Ας αρχίσουμε όπως... Λοιπόν, μια γελάδα ψόφαρε. Λοιπόν, μια γελάδα, ωραία. Μια γελάδα. Φύγε ρε. Λοιπόν, όπως βλέπετε βρίσκομαι σε ένα όμορφο τοπίο με λουλουδάκια και πεταλούδες. Τέλος πάντων, λοιπόν, πρώτα πρέπει να αρχίσουμε φτιάχνοντας τη λακκούβα. Εγώ προτιμώ να τη φτιάχνω 2x6, 2 εδώ και 6 κουτιά και βάθος 3 ή 2, καλό θα είναι. Λοιπόν, άμα είστε σε παιχνίδι επιβίωσης θα σας πω τα υλικά. Θα χρειαστείτε κοκκινόπετρα, τουλάχιστον 20 κομμάτια, μπορεί να περισσεύσουν, 2 πυρσί κοκκινόπετρας, 6 αναμεταδότες κοκκινόπετρας, αρκετά τούβλα, δεν ξέρω τι υλικό θα χρησιμοποιήσετε για την παγίδα, τουλάχιστον 3 κουβάδες λάβα και 6 κολόδες πιστόνια. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Παίρνουμε λοιπόν, φτιάχνουμε τη λακκούβα, 2x3 προτιμότερο και άμα θέλουμε βάζουμε στα πλάγια για να είναι πιο ωραίο το υλικό που προτιμάμε. Εγώ γι' αυτό πήρα, πώς λέγεται, πέτρα με βρύα, γιατί πάει πιο πολύ στο τοπίο, ειδικά στις ζούγκλες, Ταρζάν. Λοιπόν, φτιάχνουμε εδώ πέρα το τείχος, πολύ απλό αυτό. Τώρα που φτιάξαμε τώρα που φτιάξαμε την παγίδα, εδώ πέρα το γκρεμό, δεν ξέρω πώς θέλετε να το πείτε, ένα λουλούδι, πρέπει να βάλουμε σε απόσταση από το γκρεμό. Μετά από ένα μπλοκ θα βάλουμε το κολόδες πιστόνι. Μετά από ένα, λοιπόν, 3 σε κάθε πλευρά. Βασικά, λάθος εδώ πέρα. Πρέπει να είναι καταρχάς ίσα εδώ πέρα, δηλαδή να μην είναι έτσι, να είναι από κάτω, για να μην φαίνονται κιόλας. Ελπίζω να καταλάβετε τι κάνω. Σας δείχνω ξανά τι έχω φτιάξει μέχρι τώρα. Είναι τα 3 πιστόνια εδώ, σε βάθος 1 και ένα μικρό γκρεμό. Στα πιστόνια θα βάλουμε το ίδιο μπλοκ που χρησιμοποιούμε και για να φτιάξουμε τον γκρεμό, που είναι σε αυτή τη θέση πέτρα με βρύα. Λοιπόν, επίσης θα χρειαστείτε, αυτό δεν το έδειξα γιατί όταν είστε στην επιβίωση αυτό πρέπει να το φτιάξετε,
θα χρειαστείτε ένα παγιδευμένο σεντούκι που θα σας δείξω αμέσως τώρα πώς να φτιάξετε. Βάζετε το τραπέζι κατασκευή σας, εδώ πέρα να πάω στο λουλούδι. Λοιπόν, πατάμε δεξί κλικ εδώ πέρα. Για να το φτιάξουμε θα χρειαστούμε σεντούκι και κρίκος παγίδας. Λοιπόν, βάζετε το σεντούκι στο κέντρο, το κρίκο παγίδα δεξιά ή αριστερά, πάνω δεν γίνεται, εντάξει. Και παίρνετε το παγιδευμένο σεντούκι. Λοιπόν, θα χρειαστείτε δύο από αυτά. Και να, θα φαίνεται έτσι όταν το έχετε τελειώσει αυτό το βήμα. Φύγει από εδώ. Λοιπόν, σκάβετε εδώ πέρα ένα μπλοκ κάτω, δίπλα ακριβώς από το σεντούκι, και βάζετε τον πυρσό κοκκινόπετρας δεξιά και αριστερά, έτσι, ώστε όταν ανοίγετε το σεντούκι να σβήνει η πυρσή. Οπα. Να, έσβησε εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα βασικά είναι πολύ απλό. Βάζετε την κοκκινόπετρα έτσι. Λοιπόν, βάζετε την κοκκινόπετρα έτσι. Τους αναμεταδότες κοκκινόπετρας έτσι. Και αυτό λάθος. Αυτό. Και το συνδέεται με τον πυρσό, την κοκκινόπετρα, ώστε τα πιστόνια να καλύπτουν το χώρο που θα πέφτει ο φλάκας. Λοιπόν, οποιοσδήποτε, δεν ξέρω. Μπορείτε να καλύψετε μετά τα πιστόνια με τη πέτρα. Από αυτή την πλευρά και μετά κάνετε το ίδιο πράγμα από αυτή την πλευρά. Βάζετε την κοκκινόπετρα έτσι, ώστε να είναι ενεργοποιημένη. Λοιπόν, και όπως βλέπετε καλύπτει το χώρο όπου θα πέφτει. Και ανοίγουνε και κλείνουν, όπως το σκοτάδι. Λοιπόν, οκ. Φτιάνετε το ήχο και από εδώ. Και όπως καταλαβαίνετε πρέπει να φτιάξετε και να βάλετε τη λάβα τώρα. Τώρα για επιβίωση δεν το κάνατε αυτό, αλλά επειδή το ξέχασα τώρα εγώ, έπρεπε να το βάλετε από πριν, το κάνουμε τώρα. Ή μπορείτε να το ρίξετε από εδώ, φυσικά γίνεται. Λοιπόν, τώρα ας δούμε αν δουλεύει. Και εγώ γιατί και εγώ Ευχαριστώ παιδιά που είδατε το καταπληκτικό βίντεο, αν και ήταν το πρώτο μου. Subscribe, like, comment. Γεια!